Καλησπέρα, σήμερα θα μιλήσουμε για το έπος των Enslaved, ονόματι Frost, το οποίο κυκλοφόρησε το 1994, όπως άλλωστε σας είχα προαναγγείλει και στην κοινότητα, το οποίο το έχω σε βινίλιο από την Osmos Records. Λοιπόν, η σύνδεση του group τότε ήταν με τον Dream Torsion στα drums, ο οποίος θα ηχογραφήσει και το τελευταίο άλμπουμ με τους Enslaved εδώ και θα μετακομίσει στους Emperor, όπως ξέρουμε. Ο Γκρούτλε Κέλσον στα φωνητικά και στον μπάσο και ο Ivar Björnsson στις κιθάρες και στα ηλεκτρονικά εφέ, όπως χαρακτηριστικά γράφει. Όπως θα δούμε και στο πιστόφυλλο του δίσκου, εκεί βλέπουμε την μπάντα με το trim με το σπαθί, ο Ivar να είναι με μια στολή που θυμίζει τον τύπο εκείνο στο εξώφυλλο του In the Sign of Evil, τον Sodom, και ο Κρούτλε με εκείνη τη χαρακτηριστική υπερκεφαλαία, την οποία μάλιστα είναι χρησιμοποιήσει και σε συναυλίες. Η φωτογραφία είναι από τον Sven Grönvold. Η φωτογραφία είναι πραγματική, δεν είναι αποτέλεσμα ούτε Photoshop ούτε τίποτα, είναι από τα Fjord. Το Frost στην ουσία, παιδιά, είναι το λυκόφως των θεών. Είναι ο μεγάλος χειμώνας, το Feeble Winter, όπως χαρακτηριστικά λέγεται, πριν την τελική μάχη του Ragnarok, ο οποίος χειμώνας διήρκησε 3 έτη, χωρίς καλοκαίρι, μόνο πάγο, μόνο χιόνι. Λοιπόν, και να πούμε ότι σχεδόν ολόκληρη η σκανδιναβική μυθολογία, οι πηγές της είναι από τις γραπτές Edda, όπως χαρακτηριστικά λέγονται, και οι ποιητικοί και οι πεζοί, οι οποίες περιλαμβάνουν τους μύθους της σκανδιναβικής παράδοσης και μαζεύτηκαν κατά κάποιο τρόπο από τον Ισλανδό πολιτικό και συγγραφέα Snorri Sturluson, ο οποίος έζησε τον 13ο αιώνα. Περνάμε γρήγορα στα κομμάτια να δούμε. Ξεκινάει με το Frost, το οποίο είναι ένα κομμάτι dark ambient σχεδόν και dungeon synth θα το λέγαμε. Μια φοβερή σύνδεση, η οποία μας εισάγει στην περίοδο εκείνη, στον κόσμο πριν το Ragnarok. Απόλυτος πάγος. Αυτό είναι και το Frost. Και είναι μια φοβερή εισαγωγή να μας βάσει για τα καλά στο κλίμα του δίσκου. Η μουσική εδώ, όπως ξέρουμε, αρχίζει και παίρνει και πιο προοδευτικά στοιχεία από το προηγούμενο άλμπουμ, τον Enslaved, και τα οποία, όπως ξέρουμε, σε συνέχεια θα τα χρησιμοποιήσουν για τα καλά, μιας και οι επιρροές τους είναι πάρα πολλές και προέρχονται κιόλας και από το προοδευτικό ροκ της δεκαετίας του 70. Το δεύτερο κομμάτι είναι το Loki, έτσι, ο γνωστός Loki, ο θεός της εξαπάτησης, της πονηριάς, του δόλου, και ο οποίος έπαιξε σημαντικό ρόλο στο λυκόφως των θεών, στην τελική μάχη και του Ragnarok, ο οποίος θα χαθεί και αυτός τελικά, όπως θα δούμε και παρακάτω. Και τα 3 βασικά παιδιά του, οι οποίοι παίζουν μεγάλο ρόλο στην σκανδιναβική μυθολογία, η Hel, έτσι, η βασίλισσα του κάτω κόσμου, ο Jormungand, το κοσμικό φίδι, και το Fenrir, το γνωστό μας Fenrir, ο Λύκος, ο οποίος θα καταπιεί στο τέλος και τον Όντιν και το φεγγάρι και τον ήλιο. Δεν διάλεξε τυχαία δηλαδή ο Fenrir σε αυτό το ψευδόνυμο. Και ο Loki στο Ragnarok, όπως είπαμε, θα τραυματιστεί από το Heimdall και θα καεί στη φωτιά του Sturt, του γίγαντα, ο οποίος θα κάψει όλο το σύμπαν όπως το ξέρουμε. Λοιπόν, το τρίτο κομμάτι, ο Fenris, είπα μερικά πράγματα παραπάνω για το Fenris, ο γιος του Loki, έτσι, και θα σκοτωθεί κιόλας από το Vindar στο Ragnarok, από τον γιο του Odin. Το τέταρτο κομμάτι, το Svarte Vidder, οι μαύρες, ας το πούμε, εκτάσεις, τα μαύρα βάθη. Εκεί ο Όντιν συλλογίζεται πως για το τέλος που έρχεται, αλλά προσπαθεί να προετοιμαστεί όσο το καλύτερο δυνατόν
παρά το ότι ξέρει τη μοίρα του, και αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό των πολεμιστών, όχι μόνο των Βόρειων, έτσι, και εδώ και των Ελλήνων, όπως πολύ καλά ξέρουμε, και γενικότερα της Ινδοευρωπαϊκής θεωρίας. Λοιπόν, είναι με λίγα λόγια δηλαδή η προετοιμασία του Όντιν που παίρνει χώρα στο Fimbulvindr, σε εκείνο το τριετή σκληρό χειμώνα. Λοιπόν, το πέμπτο κομμάτι, το Yggdrasil, οι 9 κόσμοι, έτσι, είναι το δέντρο που κρατάει τους 9 κόσμους, και είναι από φλαμουριά, και κάτω από τη ρίζα που γέστησε την Άσγαρντ βρισκόταν η πηγή η Ουρνταρ. Εδώ να πούμε ότι η πρόθεση Ουρ, έτσι, σημαίνει κάτι το πρωταρχικό, όπως γνωρίζω και από τα γερμανικά. Και εκεί κατοικούσαν οι 3 Νόρνες. Οι 3 Νόρνες είναι και το αντίστοιχο της ελληνικής μυθολογίας, οι Μοίρες, έτσι, στην οποία δεν μπορούσε να επιβληθεί κανένας, ούτε καν οι θεοί. Ό,τι λέγανε αυτό ήταν και πάει και τέλος. Και οι οποίες είχαν και προαναγγείλει και το τέλος του κόσμου και τη μοίρα των θεών, κάτι για το οποίο δεν θα μπορούσε να κάνει ούτε ακόμα και αυτός ο Όντιν κάτι. Στο Yggdrasil, παρεπιπτόντως, κρεμάστηκε και ο Όντιν για 9 μέρες και 9 νύχτες για να αποκτήσει τα μαγικά μυστικά των ρούνων. Και η ετυμολογία της λέξης προέρχεται από το Ygg, το οποίο είναι ένα από τα πολλά ονόματα του Όντιν, και το Drasil, το οποίο σημαίνει άλογο στην αρχαία σκανδιναβική. Λοιπόν, το έκτο κομμάτι είναι το Jotunblod, η Jotun, το Jotunheim, το βασίλειο των γιγάντων, κάτι το αντίστοιχο με τους τιτάνες της ελληνικής μυθολογίας, που θα λάβουν την απέναντι θέση στους θεούς, θα πολεμήσουν τους θεούς. Η Jotunheim, η οποία είναι στον κόσμο της Utgard, ένας από τους 9 κόσμους όπως είπαμε, και οι οποίοι γίγαντες προέρχονται από τον Ymir. Θα δούμε παρακάτω ποιος ήταν ο Ymir. Ήταν ο πρωταρχικός γίγαντας που γεννήθηκε από το χάος. Θα το δούμε παρακάτω. Συνεχίζουμε με το 7ο κομμάτι, το Gylfaginning. Σημαίνει στην αρχαία σκανδιναβική τα τρίκ κατά κάποιο τρόπο του Gylfi. Ο Gylfi ήταν ένας βασιλιάς Σουηδός, ο οποίος πήγε στην Άσγαρντ μεταφιεσμένος για να το αποκαλύψουν, ας πούμε, οι θεοί κάποια μυστικά. Βέβαια οι θεοί τον είχαν ήδη καταλάβει, τον είχαν, γιατί όπως ξέρουμε από το Στέλιος δεν ξέφευγε τίποτα, αλλά εν πάση περιπτώσει τον αφήσανε να μπει μέσα στο παλάτι της Βαλχάλα. Από εκεί το παρουσιάστηκε ο Όντιν με 3 μορφές και κάθε μία απαντούσε σε ερωτήσεις παγίδες του Γκίλφι. Και εκεί αποκαλύφθηκε πως θα τελειώσει και αυτός ο κόσμος. Έτσι, στο τέλος θα σωθούν 2 άνθρωποι, η Λιφ και ο Λιφ Τρασίρ, οι οποίοι θα διαφύγουν στο Yggdrasil κιόλας μετά το τέλος του κόσμου. Θα προλάβουν να κρυφτούν στο ιερό αυτό δέντρο, το οποίο τα δέντρα, όπως ξέρουμε, στην σκανδιναβική και όχι μόνο, και στην ελληνική και παντού και στην κέλτικη μυθολογία, έτσι, έχουν ένα ιερό τρόπο αντιμετώπισης. Το Gylfaginning, να πούμε ότι είναι το δεύτερο βιβλίο της πεζής Έντα. Το πρώτο ήταν ο πρόλογος, όπου ο πρόλογος μας αποκαλύπτει ότι το γενεαλογικό δέντρο των Εσίρ έρχεται από την Τρία. Δεν ξέρω αν το γνωρίζουν πάρα πολύ αυτό. Κόρη του Πριάμου, η Τροάν, κάπως έτσι λεγότανε, παντρεύτηκε τον βασιλιά Μένον, από τον οποίο έκανε ένα γιο, τον Τρό ή Θόρ. Δεν ξέρω αν είναι ο γνωστός Θόρ της μυθολογίας. Και σε ηλικία 12 ετών σκοτώνει τον θετό πατέρα του και ταξιδεύει στο βορρά, που παντρεύτηκε τη Σίβιλα, ελληνιστή Σίμπιλ, η οποία ήταν η Σιφ. Εδώ έχει ενδιαφέρον να πούμε ότι το civilization, έτσι, το civilization στα αγγλικά, έτσι, προέρχεται από τη Σίβιλα.
Γιατί πριν ιδρύσουν οι αρχαίοι Έλληνες απικίες, τις απικίες τους ρωτούσαν πρώτα τα μαντεία, έτσι, και τις μάντισες. Λοιπόν, αυτά με λίγα λόγια, προχωράμε. Και από το γενεαλογικό δέντρο, λοιπόν, αυτό, είχαμε τον απόγονο τον Φρίαλαρ, από τον οποίο προήλθε και ο Όντιν. Περνάμε στο 8ο κεφάλαιο. Στο 8ο κομμάτι, η μοίρα του πολεμιστή, έτσι, ο Όντιν, το Βόταν. Πραγματικά εδώ ερχόμαστε πάλι σε αυτό που είπαμε πιο πριν, ότι παρότι ο Όντιν ξέρει την μοίρα του, ξέρει τη μοίρα των θεών, παρόλα αυτά προετοιμάζεται να πολεμήσει και ας ξέρει ότι θα χαθεί στο λεγόμενο Ragnarok. Και ο δίσκος τελειώνει με το Isildur Stronning, βασίλισσα του πάγου στα νορβηγικά, του χιονιού. Εδώ, παιδιά, δεν έχω βρει πολλές πληροφορίες τι ακριβώς θέλει να πει ο ποιητής. Μήπως εννοεί την βασίλισσα της Helheim, τη Hel, δεν το νομίζω. Το μυαλό μου πάει και στα παραμύθια του Hans Christian Andersen που επηρεάστηκε από αυτές τις μυθολογίες, αλλά εγώ θα το έλεγα ότι επειδή αυτός ο τίτλος και αυτό το ύφος που έχει το κομμάτι, δηλαδή έτσι πολύ συναισθηματικό, είναι σαν να σου δίνει αυτή τη σκέψη ότι τελικά δεν θα αποφευθεί το τέλος, όπως είπαμε. Όλα θα καλυφθούν από τον πάγο, κατόπιν θα καλυφθούν όλα από την φωτιά του σουτ και τελειώνουν όλα. Μελαγχολικό κομμάτι, ένα από τα καλύτερα των Slave και θα έλεγα χωρίς ελπίδα. Λοιπόν, όπως είπαμε, όλα τα κομμάτια κινούνται στο ύφος του Black Viking Metal με πολύ προοδευτικό στοιχείο. Από εκείνη την εποχή κιόλας ξεκινάνε οι Enslaved αυτά τα στοιχεία να τα προσθέτουν στην μουσική τους. Και βέβαια εδώ έχουμε και τον Trim, ο οποίος κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά στα drums. Τι να πούμε για αυτόν τον άνθρωπο. Ο Ivar, ο οποίος είναι πάρα πολύ μικρός εκείνη την εποχή. Όταν ξεκινήσαν οι Slave τους Φόβια, γιατί οι Slave από το Death Metal ξεκινήσανε, ήταν 13 χρονών. Δηλαδή στο Frost ήταν ήδη 17-18 χρονών και πιο μικρός, κάπου εκεί πρέπει να ήταν. Να πούμε τώρα ότι υπάρχουν και οι ομοιότητες με την ελληνική μυθολογία. Ας πούμε ο Τυρ, ο οποίος ήταν ο θεός του πολέμου, έτσι αντιστοιχεί στον Άρη, και ετυμολογικά βλέπουμε και την ομοιότητα των δύο λέξεων. Η Φρέγια, η οποία ήταν η σύζυγος του Όντιν και αντιστοιχεί στην Ήρα της ελληνικής μυθολογίας, Φρέγια, Ήρα, και πάλι εδώ βλέπουμε ομοιότητες και στην ετυμολογία. Οι 12 θεοί του Ολύμπου αντιστοιχούν στους 12 θεούς των Έσερ της Asgard. Ο Niflheim, ο κόσμος του πάγου και της ομίχλης, όπως είπαμε. Το Νίφλ, το πρώτο συνθετικό, το Νίφλ, παραπέμπει κατευθείαν στον Νεφέλη, έτσι, τη δική μας Νεφέλη, και το οποίο και είναι και το Νέμπελ στα γερμανικά. Και εδώ τώρα εύλογα μπορεί κάποιος να σκεφτεί και για τη σύνδεση με την υπερβορία, δηλαδή για τους υπερβόρειους μύθους. Υπάρχει ένα πολύ καλό βιβλίο του Ισαΐα του Κωνσταντινίδη, η μυθολογία των υπερβορείων και το 12άθεο, όπου εκεί ο συγγραφέας δίνει κάποια συγκριτικά στοιχεία,
και βλέπουμε την ομοιότητα ανάμεσα στις δύο μυθολογίες. Μην ξεχνάμε ότι ο Απόλλωνας πήγαινε ερχόταν από την Υπερβορέα στην Ελλάδα, έτσι, και ο οποίος ο Απόλλωνας γεννήθηκε από τη Λιτό στην Δήλο, η οποία Λιτό λεγόταν ότι είχε υπερβόρεια καταγωγή. Και εδώ βλέπουμε πάλι τη σύνδεση των δύο μυθολογιών, των δύο κόσμων. Ας είναι κάποια χιλιόμετρα μακριά. Πριν 18.000 χρόνια, από την εποχή των Παγετώνων, η Βόρεια Ευρώπη, παιδιά, δεν κατοικούταν καθόλου. Η μόνη περιοχή που μπορούσε να δημιουργήσει πολιτισμό εκείνη την περίοδο ήταν η εύκρατη ζώνη της Μεσογείου. Και όταν λιώσαν να υπάρχει γύρω στην εποχή του Ογίγου, μεσογειακοί λαοί, έτσι, κατά κύριο λόγο ο ελληνικός, ξεχύθηκε προς τα βόρεια. Γι' αυτό ας μην απορούμε που βλέπουμε πάρα πολλές ομοιότητες και με την ελληνική μυθολογία. Είπαμε ότι στον πρόλογο της Έντα, της πεζής Έντα, έτσι, αναφέρονται καθαρά οι Τρώες, έτσι, σαν η αρχή του γενεαλογικού δέντρου των Έσυρνα. Φοβερό. Εδώ να πούμε λίγα λόγια και για το χάος στη νορβηγική κατ' επέκταση γερμανο-σκανδιναβική μυθολογία, το Ginnung Gagap, έτσι λεγότανε, το οποίο ήταν ανάμεσα στο Muspelheim και το Niflheim. Ήταν ένα κενό αυτό, το Gagap, Ginnung Gagap. Το Gap μας έρχεται συνειρμικά η λέξη Gap, έτσι, που σημαίνει κενό. Και το Gap προέρχεται και από την ελληνική λέξη εγκοπή. Έτσι, η ετυμολογία μας δίνει πραγματικά, όχι απλώς την ομοιότητα, πολλές λέξεις, είπαμε, των ευρωπαϊκών γλωσσών προέρχονται κατευθείαν από την ελληνική. Αλλά πώς έγινε ο κόσμος από το χάος? Σύμφωνα με τη σκανδιναβική μυθολογία, είπαμε ότι το κενό ήταν ανάμεσα στο Muspelheim, το οποίο έκανε πάρα πολύ ζέστη στο Muspelheim. Εδώ βλέπουμε και το πρώτο συνδετικό, το Mus, έτσι, το οποίο είναι πάλι ελληνική ρίζα και το σημαίνει το υγρό, το ζεστό. Και στο Niflheim, έτσι, το οποίο επικρατούσε από το απόλυτο κρύο, πάγος. Όταν η ζέστη λοιπόν συνάντησε τον πάγο, Fire and Ice, και λιωμένες παγωμένες σταγόνες δημιούργησαν την ύλη στη μορφή του γίγαντα του Ymir. Έτσι, ο Ymir λοιπόν είναι ο πρωταρχικός γίγαντας των πάντων. Και εδώ να κάνουμε και μια ετυμολογία της λέξης Ragnarok, η οποία ετυμολογία προέρχεται από το Regin, έτσι, Regime, Regin, το οποίο σημαίνει ο καθεστώς, ο Θεός, έτσι, όλο αυτό το πλέγμα. Και Hok στην αρχαία νορβηγική, το οποίο σημαίνει μοίρα. Οπότε θα μπορούσαμε να πούμε ότι Ragnarok είναι η μοίρα των θεών, η τελική μοίρα των θεών, ή όπως αργότερα πήρε την ονομασία το λυκόφως των θεών. Να πούμε ότι εδώ και ο Βάγνερ χρησιμοποίησε στη μουσική του, εμπνεύστηκε μάλλον από την ποιητική Έντα, την αρχαία Έντα, όσον αφορά το Siegfried και όλη αυτή την μυθολογία των αρχαίων σκανδιναβικών και γερμανικών λαών, και το δαχτυλίδι των Nibelungen, όπως πολλοί από εσάς ήδη θα ξέρετε. Βέβαια ο κόσμος τελειώνει, αλλά όπως είπαμε, εκτός από τον Leaf και τον Lift, από την Leaf και τον Lift Trasir, το ζευγάρι το οποίο κατέφυγε στο Yggdrasil για να γλιτώσει το τέλος, τη φωτιά, και πάρα πολλοί θεοί σωθήκανε και μάλιστα αναστηθήκανε. Και ο Μπάλντουρ, ο θεός της ειρήνης, της ομορφιάς, ο οποίος αντιστοιχεί με τον Χριστό, τον έχουν αντιστοιχήσει πάρα πολύ με τον Χριστό της χριστιανικής βέβαια κοσμοθεωρίας. Βλέπουμε εδώ και Ανάσταση, οπότε συνειρμικά πάει και το μυαλό στην Ανάσταση του Χριστού και το αδερφού του Χόντ.
Αυτά με λίγα λόγια για το έπος αυτό των Enslaved, το οποίο μας δίνει πάρα πολλές πληροφορίες, κλιμακωτά. Είναι αστήρευτη η σκανδιναβική μυθολογία, παιδιά. Όποιος μπορεί και θέλει και έχει και άπλητο χρόνο μπορεί να ασχοληθεί. Έχει πάρα πολλά στοιχεία. Προτείνω ανεπιφύλακτα αυτό το δίσκο στους απανταχούς λάτρεις του black και του viking metal. Φυσικά οι επιρροές των Bathory είναι κάτι παραπάνω από φανερές. Το εξώφυλλο έτσι συνειρμικά παραπέμπει στο εξώφυλλο των Bathory, στο Twilight of the Gods. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Μπορείτε να ψάξετε μόνοι σας, όπως είπαμε. Εδώ είναι το Frost, είναι το Feeble Winter. Υπήρχε συγκρότημα Feeble Winter, έτσι. Ο γνωστός μας Άγκρατς πήρε τους Dimmu Borgir. Είχε αυτό το συγκρότημα που είχε βγάλει, αν θυμάμαι καλά, και ένα μόνο δίσκο. Ο αιώνιος χειμώνας. Αυτός ο χειμώνας, ο τρίχρονος. Τώρα 3 χρόνια, δεν ξέρουμε αν είναι και 3 χρόνια, τι σημαίνει και 3 χρόνια. Μπορεί να ήταν και περισσότερο διάστημα, γιατί ο χρόνος προφανώς μετριόταν και αλλιώς. Λοιπόν, χαιρετώ και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Stay heavy και τα λέμε.